Πάμε σε εκλογές με πρωτοβουλία του Πρωθυπουργού και της κυβέρνησης. Είναι σαφές ότι οι δυνάμεις του περήφανου και συντριπτικά πλειοψηφικού όχι του λαού μας στις μνημονιακές πολιτικές και στη λιτότητα, ότι θα βρει τον τρόπο να εκφραστεί πολιτικά μέσα από ένα μεγάλο πολιτικό και κοινωνικό μέτωπο που θα είναι αντιμνημονιακό, που θα είναι δημοκρατικό, που θα είναι πατριωτικό και που ως στόχο θα έχει την ακύρωση και των δύο παλαιότερων μνημονίων και του τρίτου μνημονίου που ψήφισε η παρούσα κυβέρνηση και την αντικατάστασή τους από μια πολιτική ανάπτυξης και αναγέννησης οικονομικής και κοινωνικής της χώρας. Υπάρχει μια πληροφορία, κύριε Στρατούλη, η οποία λέει ότι δεχόσαστε εισηγήσεις και ότι υπήρξε εισήγηση στη συνάντηση την οποία είχατε να ανεξαρτητοποιηθείτε, έτσι ώστε να είστε η τρίτη σε δύναμη κοινοβουλευτική ομάδα και να πάρετε την τρίτη διερευνητική εντολή. Έχετε κάποια απάντηση σε αυτό? Η απάντηση που έχω είναι ότι το κάθε πράγμα που πρέπει να γίνει θα γίνει στην ώρα του και ο κολλιός τον Αύγουστο. Και ξέρετε ότι έχουμε ακόμα Αύγουστο.